Όπως ξέρετε, όταν η Θεία Λειτουργία είναι για ολόκληρη τη βδομάδα. Kao što znate, Sveta liturgija za cijelu nedelju. Και είναι σημαντικό να έχουμε στο νου μας ότι κάθε φορά που πάμε στην Εκκλησία και παρακολουθούμε τη Θεία Λειτουργία, I treba da znamo da svaki put kad idemo na Svetu liturgiju i pratimo je, είναι σαν να βγαίνουμε στην επιφάνεια του νερού, to je kao da izlazimo na samu površinu vode, παίρνουμε οξυγόνο hvatamo vazduh και βυθιζόμαστε μέσα στη βδομάδα. I ponovo ronimo u toku nedelje. Θα πάρουμε πάλι οξυγόνο την επόμενη Κυριακή. Ponovo ćemo uzeti tako kiselnik i sljedeće nedelje na liturgiju. Γι' αυτό όταν δεν πηγαίνουμε στην Εκκλησία, Tako kad ne idemo u crkvu na liturgiju, είναι σαν να καταδικάζουμε τον εαυτό μας σε θάνατο. Kao da osuđujemo sebe na smrt. Σαν να κόβουμε το οξυγόνο από την ψυχή μας. Kao da oduzimamo kiseonik na naše duši. Αυτό να το έχουμε, σας παρακαλώ, στο μυαλό μας. To molim vas da imate u vaš, kako se kaže, Είμαστε μέσα στην περίοδο του Πάσχα. Sad smo u periodu Vaskrsa. Και ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος. Još nije završen taj. Θα φτάσουμε σε λίγο στην Πεντηκοστή. Uskoro dolazimo u Και θα κλείσει αυτός ο κύκλος της Μεγάλης Σαρακοστής και της Πεντηκοστής. I završit će se taj, da kažemo, ciklus Pedesetnice i Četrdesetnice. Είναι πολύ σημαντικό Mnogo je važno ότι την δεύτερη Κυριακή από του Πάσχα druge nedelje Vaskrsa η Εκκλησία μας γιορτάζει τις Αγίες Μυροφόρες γυναίκες. Slavi svete mironosnice žene. Και γιορτάζει και τους δύο άνδρες, I također i dva muškarca, τον Άγιο Ιωσήφ και τον Άγιο Νικόδημο, Josifa i svetog Nikodima, οι οποίοι κατέβασαν το σώμα του Χριστού από το Σταυρό. koji su spustili telo Gospodnje sa krsta. Όπως ξέρετε, αυτή η ομάδα των γυναικών Kao što znate, ove žene, ova grupa žena, είχαν σαν γερόντισσα, σαν ηγουμένη την Παναγία, imali su kao igumaniju Bogorodicu, η οποία ήταν η πρώτη μυροφόρος. koja je prva mironosnica. Και μαζί αυτές οι γυναίκες I zajedno sa tim συνόδευαν τον Χριστό, oni su pratili Gospoda, ζούσαν πάντοτε στη σιωπή, živjeli su tako što nisu pričali, ελάχιστα ακούγονται ne čuju se, και βοηθούσαν από την περιουσία τους για την ομάδα των Αποστόλων και των i oni Κύριων. su sa svojim imovinom koju su imali pomagali toj Gospodu i njegovim Το λέει το Ευαγγέλιο μέσα, pratiocima. ότι από τα δικά τους χρήματα βοηθούσαν την Da οικογένεια. su od njihovog novca koje su one imale pomagale Gospodu i njegovim učenicima i ljudima koji bili oko njih. Όταν συνελήφθη ο Χριστός, Kada je Gospod uhapšen, οι Απόστολοι και φίλοι του apostoli i njihovi prijatelji τον άφησαν. ostavili su. Κανένας δεν έμεινε κοντά του, μόνο ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Niko nije ostao uz njega, sem Svetog Jovana Bogoslova. Όλοι αυτοί που του έλεγαν εμείς θα πεθάνουμε για σένα, Svi koji su govorili umreću za tebe, τον εγκατέλειψαν. svi su ga napustili. Ο Πέτρος που του είπε και αν οι άλλοι σε αφήσουν, εγώ δεν μπορώ ποτέ να σε αφήσω, I Petar koji je rekao, ako te i drugi ostave, ja te nikad ostaviti neću. εκείνος τον αρνήθηκε 3 φορές. On ga je 3 puta ga se odrekao. Το ίδιο βράδυ. To isto večer. Και αυτό, όπως λέγει ο Χρυσόστομος, To je kao što kaže Zlatousti, το επέτρεψε ο Θεός, to je Gospod dozvolio, γιατί δούλευε στον εγωισμό ο Πέτρος. zato što je imao egoizma Petar. Γιατί πίστευε ότι αυτός θα μπορούσε να το Jer je κάνει. verovao da on može. Οι άλλοι δεν μπορούσαν, αλλά αυτός θα Drugi ne μπορούσε. mogu, ali ja mogu. Όταν ο άνθρωπος δουλεύει στον εγωισμό, Kada čovjek živi u egoizmu, ο Θεός παίρνει τη χάρη του uzima mu blagodat και ο άνθρωπος πέφτει i κάτω πολύ. čovjek pada puno onda. Οι γυναίκες λοιπόν δεν τον εγκατέλειψαν. Žene ga nisu napustile. Δεν άφησαν τον Χριστό ποτέ. Nikada nisu ostavili. Και μάλιστα όταν μπήκε ο Χριστός μέσα στον τάφο, Kada je Gospod ušao u grob, η Παναγία στεκόταν απέναντι από τον τάφο
Bogorodica je stajala και preko puta groba περίμενε i čekala. την Ανάσταση του γιού της. Čekala je vaskrsenje sina svoga. Το Ευαγγέλιο δεν μας λέει μέσα ότι η Παναγία είδε πρώτη τον Χριστό, Ne kaže nam Evanđelje da je Bogorodica prva videla Gospoda, αλλά ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς το λέει πολύ καθαρά. ali Sveti Grigorije Palama to kaže vrlo čisto, Δεν θα vrlo μπορούσε, jasno. δεν θα μπορούσε εκείνη που πόνεσε τόσο πολύ Nije moguće da ona koja je toliko tugovala imala te να μην χαρεί πρώτη. da se ne obraduje prva. Αυτές λοιπόν οι μαθήτριες, Ove učenice, όταν ο Χριστός κατέβηκε από το Σταυρό, kada je Gospod sišao sa krsta, έφεραν αρώματα donele su και mirisa έκαναν τα πράγματα της κηδείας του Χριστού γρήγορα. i sve su pripremile za sahranu Gospodnju, brzo. Και αυτό για να μην μείνει άταφο το σώμα του Χριστού. Da ne ostane nesahranjeno njegovo Το έβαλαν λοιπόν γρήγορα στον τάφο. I brzo su ga stavili u grob. Είχαν όμως στο νου τους Ali su ότι mislili το πρωί του Σαββάτου da će to jutro θα πήγαιναν subote στο μνημείο da odu na grob, για να συμπληρώσουν όλα αυτά τα έθιμα. da sve ostalo dopune što treba od obliče u subotu rano ujutro. Πήραν λοιπόν ακριβά αρώματα Uzeli su skupe για να τελειώσουν το έργο τους. da završe to što su uradile. Έλεγαν μόνες τους με το μυαλό I τους. govorile su same onako sebi. Ποια θα κυλήσει το λίθο, Koja će da se otvori grob, onaj, znate, gdje je bio veliki όπως kamen. ξέρετε η Πέτρα είχε πάει την είχαν βάλει στρατιώτες μπροστά Vojnici su stavili ispred groba taj veliki και kamen. δεν ήταν εύκολο για γυναίκες να την τραβήξουν. Nisu mogle žene to tako lako. Το έκαναν στρατιώτες και άνθρωποι δυνατοί. Jaki vojnici su stavili taj Δεν θα μπορούσαν να το kamen. κάνουν γυναίκες. I nisu mogle žene to da skinu. Και ενώ το σχολίαζαν, I tako su o tome razgovarali, το σκέφτονταν, razmišljali, δεν σταμάτησαν να πηγαίνουν προς τον τάφο. nisu prestajali da hodaju prema grobu, to su Ενώ razgovarali. είχαν το μυαλό τους τη δυσκολία, Iako su mislili na tu teškoću, αυτό δεν τους έκανε να σταματήσουν. nisu ni to zaustavilo. Και πήγαν στον τάφο. Otišli su do groba Και το θάρρος και την τόλμη τους i njihova hrabrost i smelost την αποζημίωσε ο Θεός, την έδωσε δώρο ο nagradio je Θεός Gospod i dao im je poklon. και τους εμφανίστηκε αναστημένος. I prikazao ga je vaskrsnut. Και εμείς ξέρετε στη ζωή μας, I mi u životu nas είναι φορές που σκεφτόμαστε mnogo puta razmišljamo ότι αυτό το πράγμα που έχουμε στο μυαλό μας ono što imamo u glavi razmišljamo. δεν γίνεται. Ne može da bude. Δεν είναι δυνατό να γίνει ένα Nemoguće θαύμα. da se desi jedno čudo. Ο λίθος είναι πολύ μεγάλος. Kamen je ogroman. Δεν είναι δυνατόν με τις δυνάμεις μας να κάνουμε τίποτα. Nije moguće s našom snagom da išta uradimo. Και επειδή αφήνουμε το λογισμό να μας νικάει, I ostavljamo našim mislima da nas pobede, δεν κάνουμε τίποτα. ništa ne radimo. Καθόμαστε Sedimo, και δεν πηγαίνουμε προς τον τάφο του ne Χριστού. idemo prema grobu Gospodnjem. Και το θαύμα δεν γίνεται. I čudo se ne dešava. Τι θέλει ο Θεός από Šta μας? želi Gospod od nas? Γνωρίζουμε τις δυσκολίες. Teškoće. Τι πρέπει να κάνουμε? Šta treba mi da uradimo? Εμείς θα κάνουμε αυτό που μπορούμε. Mi ćemo da uradimo, mi treba da radimo ono što možemo. Θα ετοιμάσουμε τα δικά μας πράγματα. Pripremit ćemo naše stvari, to što možemo. Θα δώσουμε στον εαυτό μας δύναμη και φτερά. Daćemo nama snagu i krila. Και θα πάμε προς τον Χριστό. I idemo prema Hristu. Και εκείνος θα κάνει I on će αυτό που εμείς δεν μπορούμε. uraditi ono što mi ne možemo. Θα κάνει το λίθος στην άκρη. On će pomeriti kamenu stranu. Θα κάνει το θαύμα. Učinit će čudo. Και εμείς θα δούμε τον Χριστό I mi ćemo vidjeti και θα Hrista ζήσουμε το θαύμα. i živjet ćemo njegovo čudo. Το θαύμα της Αναστάσεως και των μυροφόρων, αδελφοί μου, To čudo vaskrsenja i mironosnica συμβαίνει πολλές φορές στη ζωή μας. puno puta se dešava u našim životima. Έχουμε ένα θέμα υγείας Imamo problem zdravlja και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. i ne znamo šta da radimo. Οι γιατροί δεν μας τα λένε καλά τα πράγματα. Doktori nam ne govore dobro, jasno. Τι να κάνουμε? Šta da radimo? Και είναι φορές που πέφτουμε στη στεναχώρια. I pademo tako u brige. Η καρδιά μας βυθίζεται I naše srce και πονάμε. naše srce
kako se kaže, kad roni ono. Και πολλές φορές όχι τόσο για τον εαυτό μας, I vrlo često ne zbog nas, όσο για τους ανθρώπους που zbog αγαπάμε, ljudi koje volimo. για τα παιδιά μας, Za našu decu, για τα αδέρφια μας, za našu τους braću, γονείς μας. za naše roditelje. Και τι πρέπει να I κάνουμε? šta da uradimo? Εμείς θα κάνουμε αυτό που μπορούμε. Radimo ono što možemo. Θα κάνουμε προσευχή, Molitvu, θα κάνουμε νηστεία, post, θα γίνουμε καλύτεροι χριστιανοί. da budemo bolji hrišćani, Θα προσπαθήσουμε να βοηθάμε άλλους ανθρώπους. da pokušamo da pomognemo ljudima oko nas. Και τότε ο Θεός I tada će Bog θα κάνει αυτό που εμείς δεν μπορούμε. uraditi ono što mi ne možemo. Θα κάνει το θαύμα του. Učinit će čudo. Θα μας δώσει τη δύναμη να το αντιμετωπίσουμε. Daće nam snagu da se suočimo s problemom. Και τότε ξαναζούμε το θαύμα των I μυροφόρων. ponovo mi ćemo živjeti čudo mironosnica. Ξέρετε, είναι αυτά που γράφονται στην Αγία Γραφή, Ono što je zapisano u είναι Svetom γεγονότα που pismu, επαναλαμβάνονται. to su događaji koji se uvek ponavljaju, stalno se Πάντοτε έχουμε ponavljaju. φοβισμένους ανθρώπους. Uvek imamo uplašene ljude. Και πάντοτε έχουμε εκείνους I uvek imamo one που είναι δυνατοί, koji su snažni, που κυνηγάνε το θαύμα. koji love čudo, koji Και jure ο za Θεός čudo. απαντάει στους I φόβους. Gospod im odgovara na njihov strah. Όλοι σας παρακαλώ φοβόμαστε. Svi se plašimo. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην φοβάται. Nema čovjeka koji se ne plaši. Άλλος φοβάται λίγο, άλλος Neko se πολύ. malo plaši, neko puno. Σας παρακαλώ μην αφήνουμε τους φόβους μας. Nemojte da ostavimo Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε, Sveti Pajsije govori, αν έχεις φόβο, ako imaš straha, σημαίνει ότι έχεις λίγη πίστη. znači da imaš malo vere. Αν αυξήσεις την πίστη Ako σου, uvećaš svoju veru, ο φόβος σου κατεβαίνει. strah te napušta. Βάλτε το έτσι στο μυαλό σας, σας To παρακαλώ. stavite u vaš Όταν ποτίζετε το δέντρο της πίστης, Kada zalivate drvo vere, μαραίνετε το φυτό του φόβου. Suši se drvo biljka straha. Όταν ποτίζετε το φυτό των φόβων, Ako zalivate biljku straha, μαραίνετε την πίστη σας. vera se vaša suši. Έτσι πάει. Tako ide. Όταν αυξήσουμε την πίστη μας στο Θεό, τότε με κάποιο τρόπο ησυχάζουν τα πράγματα. Kada je povećamo veru u Boga, tada se na neki način sve umiri. Δεν είναι εύκολο, Nije lako, αλλά με τη δύναμη του Θεού δεν ali είναι znamo ακατόχατο. Božju, sve može. Εγώ είχα την ευλογία Imala sam blagoslov να γνωρίσω στο Άγιον Όρος τον Άγιο Παΐσιο na Svetoj gori da upoznam Svetog Paisija. και να βρεθούμε σαν ήμουνα μοναχός Bio sam monah. και πήγα εκεί στο κελάκι. Otišao sam u keliju njegovu. Ήταν ένας μικρός άνθρωπος, Bio κοντός je nizak, και ο λαιμός του i vrat mu je ήταν τόσο πολύ λεπτός από την toliko νηστεία od posta bio uzan, που πίστευες ότι το κεφάλι του θα κοπεί. da si gledajući ga verovao da će glava da mu se otkine, onako da mu spadne, koliko je uzan vrat. Αυτός ο άνθρωπος Ovaj čovjek έβλεπε τη μέρα περί τους 100 ανθρώπους. dnevno je viđao po 100 ljudi. Πήγαινε κόσμος να τον συναντήσει, Išao je narod da ga sretne πήγαιναν με πολύ βάρος sa velikim teretom και έφευγες πετώντας. i vraćao si se leteći. Δεν ξέρω τι έκανε αυτός ο Niko άνθρωπος. nije znao šta je to uradio. Έλεγε 2-3 πραγματάκια. Dve, tri stvari bi ti rekao. Αλλά είχε τέτοια χάρη μέσα Imao je του takav blagodat u sebi, που και δίπλα του να καθόσουν da si sedeo i pored njega, έπαιρνες ειρήνη στην καρδιά σου. nosio si mir u srcu svome. Το έχετε νομίζω συναντήσει κι εσείς. Sigurno ste i vi nekoga Όταν καθίσετε σε έναν άνθρωπο του Θεού, Kada sretnete pored čovjeka Božjeg, τίποτα να μην σας πει, ništa da vam ne παίρνετε kaže, χαρά. dobijate radost. Και όταν είναι ένας άνθρωπος με ταραχή A ako je neki čovjek koji je uznemiren και τίποτα να μην σας πει κι i αυτός, da vam ništa i ne kaže, φεύγετε θυμωμένοι. odlazite ljuti, besni. Οι άνθρωποι του Θεού εκπέμπουν ευλογία, δίνουν Ljudi ευλογία. Božji isjavaju epemuti, Δίνουν. daju blagoslov. Da. Ο Άγιος Παΐσιος λοιπόν μου έλεγε το εξής. Sveti Pajsij mi je rekao Να προσπαθήσεις να βλέπεις da pokušaš da vidiš τον κόσμο με άσπρα γυαλιά. sa belim naočarima, da gledaš narod, svetog Δεν είναι ο κόσμος που είναι κακός.
Nije svet loš. Δεν είναι ο κόσμος μαύρος. Nije svet crn. Είναι τα γυαλιά σου που είναι το χρώμα του. Tvoje naočare kroz koje gledaš su crne. Βλέπε τον κόσμο με λευκά μάτια. Gledaj ih sa belim očima, da kažem. Βάλε τον καλό λογισμό. Stavi dobre pomisli. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε φτιάξτε ένα εργοστάσιο καλών λογισμών. Napravite jednu fabriku dobrih pomisli, govore Sveti Petar. Πολύ δύσκολο. Vrlo teško. Γιατί από μικροί μαθαίνουμε A pomalo od detinjstva να naučimo δουλεύει το μυαλό μας ανάποδα. da radi naš pomisli, naš mozak naopako. Να βλέπουμε έναν άνθρωπο Da gledamo čoveka, και να πηγαίνει το μυαλό μας πρώτα στο κακό. prvo ide na neke loše pomisli. Αλλά να ξέρετε, Ali da οι znate, Άγιοι πρώτα είχαν το καλό, πρώτα uvek su σκέφτονταν το imali καλό. dobre prvo pomisli. Και να δίνετε στους ανθρώπους αυτή την ευκαιρία. I da im dajete tu šansu Γιατί ljudima. κάθε άνθρωπος είναι παιδί του Θεού. Jer svaki čovjek je dete Božje. Και κανέναν άνθρωπο δεν θέλει ο Θεός να χαθεί. I Bog ne želi nijedan čovjek da se izgubi. Είχα γνωρίσει το Άγιον Όρος και τον Άγιο Εφραίμ, τον Κατουνακιώτη. Upoznao je i na Svetoj gori Svetog Efrema Katunakija. Vidite, to je sve. Αυτός ήταν ένας πάρα Posljednja fotografija. πολύ ψηλός άνθρωπος. Bio je jako visok čovjek. Όχι, πατήρι Εφραίμ. Εφραίμ, ο Κατουνακιώτης. Efrem Katunakija. Έγινε Άγιος. I on je sve. Είναι πνευματικό παιδί του Ιωσήφ, του ησυχαστή. On je duhovno čedo Josifa i Sihasta. Αυτός ήταν πάρα πολύ ψηλός άνθρωπος. Bio je mnogo visok čovjek. Τα χέρια του ήταν πάρα πολύ μεγάλα. Ruke su mu bile velike. Ήταν σαν κουπιά. Kao vesla. Αυτό, πολύ δυνατός. Vrlo snažan čovjek. Και φαινόταν ότι ήταν σαν να ήταν και άγριος κιόλας. Još je delovao onako kao da je Στην divlji. ψυχή του ήταν σαν μικρό παιδάκι. Ali u duši je bio kao malo detence. Αγαπούσε πάρα πολύ την Παναγία. Mnogo je volio Ζούσε τη Θεία Λειτουργία. Živeo je svetu liturgiju. Και το σώμα του κάποτε έβγαζε πάρα πολλές πληγές. I njegovo tijelo je nekad dobijalo mnoge rane. Δεν έτρεχε συνέχεια πίον. Stalno mu izlazio gnoj. Δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Nije Πόνεγε. mogao da služi. Volelo ga je. Και έκανε το εξής τότε. I to je radio. Πήγε στην Αγία Τράπεζα, Otišao bi u svetu trpezu. γονάτισε, Kleknuo mi. δύναμη της προσευχής. Snaga molitve. Δεν σηκώνομαι, είπε στον Κύριο, Rekao je Gospodu, ne αν δεν με ustajem κάνεις sa καλά. kolena dok me ne učiniš da budem dobro. Αυτό είναι προσευχή. To je molitva. Είναι πολύ σημαντική η προσευχή, να ξέρετε ότι μπορεί να κινήσει Mnogo βουνά. značajna snaga molitve i ona može pomera brda. Εμάς στην εξομολόγηση έρχεται κόσμος Nama na ispovesti dolazi και μας mnogo λέει τα sveta προβλήματά του. i govori nam njihove probleme. Και του λέμε, κάνε προσευχή. I mi mu kažemo moli se. Και λέει, τι άλλο. Šta drugo? Ξέρετε γιατί το λέει αυτό. Znate zašto to govori? Γιατί δεν πιστεύει στη δύναμη της προσευχής. Zato što ne veruje u snagu vere. Γιατί αν πιστεύαμε στη δύναμη της Jer kad προσευχής, bismo verovali u snagu δεν θα vere, χρειαζόταν να κάνουμε τίποτε άλλο. ne bi bilo potrebno radimo ništa drugo. Η προσευχή μπορεί και κοινάει βουνά, να το ξέρετε. Molitva može stvarno da pomera brda. Να το γνωρίζετε και να το μάθετε. Da to saznate i da naučite. Και να το λέτε και σε άλλους. I da govorite i drugima. Εδώ δίπλα στο μοναστήρι μας είχαμε το γείτονά μας, τον Άγιο Πορφύριο. Ovdje u našem komšiluku žive Sveti Porfirije. Πήγατε από εκεί, ήρθατε σήμερα. Da. Πήγατε στο κελάκι. Kaže, otišli ste u njegovu keliju. Είχαμε πάει μια φορά από το μοναστήρι εδώ. Jednom smo išli ovdje iz manastira. Ήμασταν 10 μοναχοί. 10 monaha. Και πήγαμε με ένα μικρό πούλμα. Jednim malim autobusom smo otišli. Και ήξερα ότι ο Άγιος Πορφύριος Znao sam da Sveti Porfirije ξέρει την καρδιά σου. srce svakog čovjeka. Την γνωρίζει τη σκέψη σου. Τα ήξερα, τα ξέραμε. Sve znao, to smo znali. Όταν ο γέροντας τότε μας έλεγε ετοιμαστείτε το απόγευμα θα πάμε στον Άγιο Πορφύριο, εγώ είπα με το μυαλό μου, θα πάμε στον Άγιο Πορφύριο και αν αρχίσει να λέει στους άλλους τι σκέφτηκα εγώ εχθές,
Και αν έλεγε στους άλλους τι έκανα, I ako bude govorio drugima šta sam και έλεγε radio, στους άλλους, έλα εδώ Εφραίμ, i ako bude rekao, aj dođi Jefreme, πες στους άλλους τι σκέφτηκες για αυτούς εχθές. šta si razmišljao o njima juče? Και το σκεφτόμουν στο μυαλό μου. I razmišljao sam i razmišljao. Και έλεγα στο I γέροντα, rekao sam starcu, εγώ δεν θέλω να έρθω, με πονάει το στομάχι μου. ne želim da dođe, mene boli stomak. Μου λέει ο γέροντας, όχι, θα έρθει. Imaš da dođeš, kaže starac. Πρόβλημα. Problem. Πήγαμε λοιπόν στο κελάκι του, Kad smo otišli u njegovu keliju, ακόμα το σκέφτομαι και γελάω. i sad kad se seti se smijem. Και πήγα τελευταίος, Ušao sam poslednji. πίσω. Sakrio sam se iza svih. Και πήγα εκεί πέρα, Ušao sam unutra da se ήταν ο pomogam. γέροντας, δεν έβλεπε τότε. Nije mogao da vidi. Και το χεράκι του ήταν μέσα σε ένα υφασμά γιατί είχε πληγεί. Imao je ruku u zavojima i u materijalu nekom, jer je imao Πήρανε ranu. όλοι ευχή. Svi su uzeli blagoslov. Και εγώ όταν πήγα να ασφυλίσω το Kad χέρι, sam otišao da me χτύπαγε η καρδιά μου δυνατά. Srce mi je kucalo snažno. Ήτανε μαρτύριο. Bila je muka za mene, mučenje. Δεν είπε τίποτα. Ništa nije rekao. Όπως μου έδωσε το χέρι του, μου έκανε έτσι με το άλλο χέρι και με αγκάλιασε. Zagrlio me sa drugom rukom Και κάτσαμε μες στο κελί. i sjeli smo u keliju. Άρχισε τότε ο γέροντας Počeo je tada starac να μιλάει da priča, και να λέει για μένα. da govori za mene. Αλλά κανένας από τους άλλους δεν καταλάβαινε ότι μίλαγε για μένα. Ali niko nije razumeo od ostalih da priča o meni. Αλλά εγώ το καταλάβαινα. Ali ja sam znao. Ξέρετε ποιο είναι το σημαντικό? Znate šta je to najznačajnije? Ότι όταν τελειώσαμε τη συνάντηση, Kad smo završili susret, είπα στους άλλους πατέρες, rekao sam s drugim ocima. αυτά που είπε σήμερα, Ove što je rekao, sve što je rekao τα είπε για danas, μένα. rekao je za mene. Και είπαν οι άλλοι I πατέρες, ostali oci su rekli. όχι, για μένα. O ne, za mene je rekao. Svi su mislili za njih. Ο καθένας, Svi su, επειδή ήταν Άγιος, pošto je bio svet, μπορούσε να βλέπει τις καρδιές των ανθρώπων mogu je da vidi srca ljudi και να oko τα λέει με sebe, τέτοιο da τρόπο govori na takav που način, να μην κάνει όμως τον έναν στον άλλον ρεζίλι, να μην τον da ne εκθέτει. napravi od nekoga, da ga ne izloži sa Αυτό το κάνουν οι Άγιοι. podsmehu, to umeju svetitelji. Γιατί οι Άγιοι δεν έχουν μόνο το σωστό λόγο, Oni ne samo da imaju pravi reč za αλλά και vas, το σωστό τρόπο. ali i pravi način da to kažu. Εσείς που είσαστε γονείς, Vi koji ste roditelji, στα παιδιά σας λέτε σωστά πράγματα, vi vaše deci govorite prave stvari, αλλά με λάθος τρόπο. na pogrešan način. Γι' αυτό και δεν ακούνε. I zato vas ne slušaju. Θα ακούσουν τον τρόπο Kad budu da čuju način, και όχι τι τους λέτε. ne čuju ono što govorite, nego način na koji Κάτι που govorite. θα ήθελα να πω στις μητέρες, Nešto što hoću kaže majkama, μην νομίζετε ότι επειδή το λέτε πολλές φορές θα το ακούσουν τα παιδιά σας. nemojte da mislite da ako govorite puno puta isto, da će da vas čuju. Δεν θα το ακούσουν. Neće čuti. Κάποτε μου έλεγε ένα παιδί, Jednom mi je reklo jedno dete, η μαμά μου μιλάει συνέχεια. mama mi non sto priča. Λέω πόσο σου μιλάει? Kako, koliko ti to priča? Μου λέει συνέχεια. Ma stalno mi nešto govori. Του λέω πόσο δηλαδή? A koliko? Μέχρι να στεγνώσει το στόμα της. μου λέει. Kaže dok ju se ne usuše usta. Νομίζω ότι στη Σερβία πρέπει να γίνεται αυτό. Mi kaže, mislim da si u Srbiji to događa. Στα Βαλκάνια είμαστε ίδιοι. Balkanci su otprilike slični. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σας πω, Nešto drugo što sam htjela da vam kažem, και στην Ελλάδα, νομίζω και στη χώρα σας, i u vašoj zemlji, έχουμε ακόμα κρατάει η οικογένεια. još uvek se porodica zadržava. Παρότι ο πόλεμο που δέχεται Iako rat ste imali, από ανθρώπους που δεν έχουν μυαλό, od ljudi koji nemaju η οικογένεια ακόμα κρατάει. porodice i Υπάρχουν dalje ακόμα postoje, οικογένειες. drži se, Όπως postoje. ξέρουμε την οικογένεια. Kao što znamo šta je Με τον porodica, μπαμπά, τη sa μαμά, tatom, sa τα παιδιά. mamom i decom. Θα ήθελα σας παρακαλώ τούτο να σας πω. Želim samo ovo da vam kažem. Να έχετε πάντοτε μετά το Θεό Da želim samo da vam kažem da posle Boga
το σύζυγό σας. Imate na prvom mjestu vašeg supruga. Και μετά το Θεό, τη σύζυγό σας. Και također i vi posle Boga vašu suprugu. Μην βάζετε τα παιδιά πρώτα. Nemojte prvo decu da stavljate. Γιατί τα παιδιά Jer deca κάποιο πρωί na jednog jutra θα ανοίξουν τα φτερά τους raširit će svoja και θα krila φύγουν από i το otići σπίτι. će. Και εσύ θα μείνεις με το σύζυγό σου. Ti ćeš ostati sa svojim suprugom. Και αν δεν είσαστε καλά, I ako niste dobro zajedno, θα είναι μαρτύριο. bit će mučenje. Και μετά, I posle, για να είσαστε εσείς καλά, da budete vi dobro, θα ανακατεύεστε στην οικογένεια του παιδιού σας. mešat ćete se u porodični život vašeg deteta. Και θα γίνετε έτσι, μήλος. I bit će jedan mlin. Να είσαστε καλά με το σύζυγό Da ste σας. dobro sa vašim muževima Να i τον suprugom. προσέχετε. Da brinete o njima. Και να το γνωρίζετε πως δεν είναι μόνο να κουβαλάει λεφτά και πράγματα. I da nije samo da on da donosi pare i stvari. Να του δίνετε τιμή και σεβασμό. Da mu date poštovanje i čast. Η οικογένεια δημιουργείται με τον άνδρα και τη γυναίκα. Jer porodica je osnovana i od muškarca i od žene. Τα παιδιά μεγαλώνουν την οικογένεια, Deca uvećavaju porodicu, αλλά δεν τη δημιουργούν. ali ne prave. Είναι εύκολο να αγαπάτε τα παιδιά σας. Lako je da volite decu. Αλλά με το σύζυγο θέλει δουλειά. Ali sa suprugom traži rada. Σας παρακαλώ να το προσέχετε αυτό. Da to obratite pažnju. Να μην βάζετε τα παιδιά σας πάνω. Da ne stavite nikad decu iznad. Εμείς, λέω πολλές φορές στην οικογένεια, Puno puta kažem ο τρόπος που σερβίρουμε το φαγητό στο μεσημέρι način na koji serviramo hranu είναι το μεγαλύτερο μάθημα πνευματικής ζωής. je najveći čas duhovnog života. Πρώτα σερβίρουμε το σύζυγο. Prvo stavljamo suprugu. Μετά το μεγάλο παιδί. Posle toga najstarije detete. Σερβίρει η μητέρα. Majka servira. Μετά το δεύτερο παιδί. Posle drugo dete. Το τρίτο κλπ. Treće, četvrto. Και τελευταίο το πιάτο της μαμάς. I posljednji tanjer je majčin. Αυτό όλο είναι ένα μάθημα. To je sve jedna lekcija. Η μαμά πάντοτε παίρνει τον τελευταίο ρόλο. Majka uvijek uzima posljednju ulogu. Κάποτε την τελευταία μερίδα και ό,τι περισσέψει. Uvijek posljednje parče ili posljednji zalog ili ono što ostane. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο μάθημα για τα παιδιά Nema veće i bolje lekcije za από djecu αυτή την εικόνα od te slike. που πρέπει να δίνουν σεβασμό Gdje se daje poštovanje και πώς πρέπει ουσιαστικά να πορεύονται στη i ζωή. kako treba kroz život da idu. Θα ήθελα σας παρακαλώ να τα έχετε στο νου σας, Da to je sve imate i vi u να δουλεύετε naumu, πνευματικά, da radite na sebi duhovno, να έχετε τους πνευματικούς σας, να da imate vaše εξομολογήσετε duhovnike, da se ispovedate και να κοινωνάτε. i da se Δεν pričešćujete. ξέρω το πρόγραμμα, να μην ανακατευτώ στα πνευματικά, αλλά να γνωρίζετε ότι η Θεία Κοινωνία Da znate da ova sveta liturgija δεν είναι βραβείο. nije nagrada. Δεν είμαστε καλοί άνθρωποι. Nismo dobri ljudi. Είναι φάρμακο. To je lek. Είμαστε άρρωστοι Mi smo bolesni και κοινωνάμε για να i γίνουμε καλά. pričešćujemo se da bismo bili dobro. Είναι πολύ σημαντικό να το έχετε στο νου σας. Vrlo je značajno to imate na umu. Κάποτε έλεγε ο πατήρ Αλέξανδρος Σμέμαν, ένας πολύ σημαντικός λειτουργιολόγος, Nekad je govorio Αλέξανδρος Aleksandar Σμέμαν, Šmeman. ότι μερικοί λένε δεν είμαι άξιος. Mnogi su govorili da nisam dostojan. Μην περιμένετε ότι θα γίνετε άξιοι. Nemojte očekivati da ćete biti dostojni. Και όπως έλεγε ο επίσκοπος Αθανάσιος ο Λεμεσού, I kako je govorio episkopos Atanasijos Limasovski, αν πιστεύετε ότι είστε άξιοι, ako verujete da ste dostojni, μην κοινωνήσετε. nemojte se pričestiti. Να το γνωρίζετε, δεν κοινωνάμε επειδή είμαστε καλοί. Ne, da znate, ne pričešćujemo jer smo dobri, Αλλά επειδή ο Θεός είναι μεγάλος. i zato što je Bog veliki. Να αγαπάτε την εξομολόγηση Da volite da se ispovedate και να καθαρίζετε την καρδιά σας, i να da τακτοποιείτε očistite τους vaše λογαριασμούς srce, σας. da sredite vaše račune. Αυτές τις σκέψεις είχα να σας πω To sam hteo da vam kažem
και να σας ευχηθώ να έχετε καλή συνέχεια στο προσκύνημά σας. Να παίρνετε κουράγιο από την Εκκλησία και να λέτε, εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε 3 λέξεις. Το έχει ο Θεός. Και το οποίο να το λέμε συνέχεια. Έχει ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός είναι κοντά μας, κάπως έτσι. Και αυτό είναι μεγάλη δύναμη και μεγάλη βεβαιότητα. Να έχετε καλή συνέχεια του ταξιδιού και του προσκυνήματος και ότι όποτε ο Θεός και ο δρόμος σας φέρει, είστε καλοδεχούμενοι στο μοναστήρι μας με πάρα πολύ αγάπη για τα σπίτια σας και τις οικογένειές σας. Να έχετε 1000 καλά. Ο Θεός μαζί.